όλα αυτά τα σκουπίδια που θεωρούνται ανώτεροι, αφεντικά, πολιτικοί και διάφοροι που το παίζουν στις κουβέντες, κάποια στιγμή σταματάνε να μιλάνε για να δουν εσένα. Το κάνουν και οι γυναίκες αυτό. Για να δουν εσένα θα σπάσει την αμηχανία, ας πούμε, και αρχίσει να λες πράγματα για να δικαιολογηθείς και τέτοια. Όποιος τελείωσε πρώτος την κουβέντα, αυτός πρέπει να την ξαναρχίσει. Εσύ τίποτα. Γιατί έτσι σε χειρίζονται, βλέπουν ότι είσαι αδύναμος. Βλέπουν ότι απελπισμένα προσπαθείς να ξεκινήσεις πάλι την κουβέντα του Μπέκα. Άρα ξεκεί και περίμενε. Να δεις ότι θα σπάσει αυτός. Εμείς οι ακλόνητοι, γι' αυτό λεγόμαστε ακλόνητοι. Μπαπ, τελείως. Δεν μιλάμε καθόλου. Δεν ξεκινάμε ξανά τη συζήτηση, γιατί ο άλλος πιστεύει ότι είναι ανώτερος. Να και το μαντρόσκυλο εδώ. Κάθεται στην αγκαλιά μου. Προσοχή σε αυτό. Το κάνουν και οι γυναίκες πολλές φορές. Δεν μιλάνε καθόλου. Αντέχουν αυτές για να παρακαλέσεις, να κάνεις, να σπάσεις. Δεν μίλησε, μη μιλάς. Δεν θα μπορέσει να αντέξει.